Για λέγε, γιατί ήρθε ο Λαχουρής, λέγε. Ο Λαχουρής λέω, ο Λιαπάτης, συγγνώμη. Μπράκου. Όχι ρε παιδί μου, αφού είχε μπαταρία σπίτι, τώρα και δεν έχει. Όχι ρε παιδιά, δεν πιστεύω. Και μπαταρία, και εδώ θα έχει καμιά πρίζα εδώ. Κοίτα ρε τι έμαθα, δεν πειράζει, έχουν φωτογραφική. Πες ό,τι θες τώρα πες ό,τι θες. Όχι, πες ό,τι θες. Γεια σου φιλαράκι μου. Γεια σου Βαγγελία. Όπα, αυτά είναι, έτσι. Βέβαια. Τόσα χρόνια. Κάνετε. Καλά είσαι. Αλλά. Εγώ Βαγγελία σε βλέπω τις τελευταίες μέρες. Γεια σου Μητάκο. Και εγώ σε αγαπώ. Καλά και εγώ. Ναι, κλείσει το παράθυρο γιατί ρε το θυμάσαι το Μέρπα που σηκωνόταν το...